πατέρας του Παπαδόπουλου και ο Γιώργιος Παπανδρέου που έμενε στο γειτονικό καλέτζι ήταν συμμαθητές. Μάλιστα χαρακτηριστικά ο Χρήστος ο Παπαδόπουλος πήγαινε και έπαιρνε από το καλούσι στο καλέτζι τον Γιώργιο Παπανδρέου και περπατάγανε μαζί και πηγαίνανε στο σχολείο μαζί. Οι φήμες λένε ότι οι σχέσεις των δύο οικογενειών ήταν άριστες. Μάλιστα κάποιοι διέδωσαν ότι ο γέρος της Δημοκρατίας βάπτισε το μελλοντικό δικτάτορα. Στα απομνημονεύματα ο Γαρουφαλιάς ισχυρίζεται ότι ο Παπαδόπουλος και ο Γεώργιος Παπανδρέου, ο γέρος, είχαν σχέσεις προδικτακτορικές. Έχω κουβεντιάσει αυτό το πράγμα με τον Μακαρίτη τον Παπαδόπουλο και πράγματι παραδέχθη ότι είχε βαπτιστεί από τον Γεώργιο Παπανδρέου. Ένα είναι βέβαιο πάντως ότι ο Παπαχρίστος, όπως τον ανέφερε ο Γεώργιος Παπανδρέου, με την οικογένεια Παπανδρέου είχαν μια πνευματική συγγένεια. Κάποιο βαφτίσει είχε γίνει. Πολλά χρόνια αργότερα ο Γεώργιος Παπανδρέου θα ερωτηθεί αν όντως είχε βαφτίσει τον Παπαδόπουλο. Και είπε ότι δεν τον έχω δει ούτε γυμνών, ούτε εδεδημένων. Φτωχές μανάδες γέννησαν τους τέσσερους μεγάλους, τον Γιώργο Παπαδόπουλο, τον Πατακό και άλλους. Ήταν πολύ φίλος του Γεωργίου Παπανδρέου και ψηφοφόρος του. Ο πατέρας. Ο πατέρας. Νομίζω δε ότι και ο Παπαδόπουλος ψήφισε Παπανδρέου Γεώργιο μετά την απελευθέρωση.